Ονομάζεσαι? Ζαχαρίας Παπαπαναγιώτου. Και έρχεσαι από Ξάνθη. Από Ξάνθη, ναι. Τι χρόνους πιστεύεις ότι θα κάνεις αυτή τη φορά? Έχω προσωπικό ρεκόρ το 12.6. Προσπαθώ να κάνω καλύτερο από το 12.6. Δεν είμαι για πιο κάτω, είναι στο όριο. Για πόσα άλογα μιλάμε? 275-280 άλογα. Καλή επιτυχία σου εύχομαι. Ευχαριστώ, να είσαι καλά. Θέλω να μου πεις με μία λέξη τι είναι το 400. Καύλα. Σε ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ.